Γεια σας. Ποιο σχολείο είσαστε? Είμαστε στο Γυμνάσιο Παραλίας, ονομαζόμαστε Robotholics. Εγώ είμαι ο Στέφανος, ο Ραφαήλ και η Ζωή. Θα δουλέψουμε αυτό το ρομπότ εδώ πέρα. Έχει δύο αισθητήρες φωτός, με τους οποίους μπορεί να ανιχνεύει τις γραμμές εδώ πέρα για να συνεχίζει τη διαδρομή του. Έχουμε δύο αισθητήρες για τις ρόδες για να κινείται. Έχουμε τον εγκέφαλό του που χωρίς αυτόν δεν μπορεί να λειτουργήσει. Και τέλος έχουμε δύο αισθητήρες που είναι για τις δαγκάνες, ώστε να μπορεί να πάρει τα τουβλάκια και να τα πάρει στη θέση τους. Γεια σας και από μένα, εγώ θα σας παρουσιάσω. Είμαι εδώ, Γεια σας και από μένα, εγώ θα σας παρουσιάσω τη διαδρομή του ρομπότ. Το ρομπότ θα ξεκινήσει εδώ πέρα, θα πάρει το μαύρο τουβλάκι και θα το αφήσει εδώ πέρα που είναι ανακύκλωση. Μετά θα πάει εδώ, θα πάρει τα τουβλάκια, εδώ θα αφήσει τα κίτρινα και εδώ τα κόκκινα και στη συνέχεια θα ξαναέρθει εδώ πέρα. Γεια σας. Για να φτιάξουμε το πρόγραμμα του ρομπότ χρησιμοποίησαμε το Spike. Το Spike διαθέτει κάποιες εντολές τουβλάκια, οι οποίες είναι έτοιμες και εμείς για να φτιάξουμε το πρόγραμμα πρέπει να τις βάλουμε στη σωστή σειρά. Αυτές οι εντολές αφορούν στις αισθητήρες και τους κινητήρες του ρομπότ. γιατί γίνεται ένας χαμός. Λοιπόν, δυνατά, πού είσαι Τάσο? Έρχομαι. Έλα εδώ, έλα να